ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδιόμεθα υπέρ του ευτυχούς ημών έθνους, πάσης ταμείς εξουσίες εν αυτό και το φύλλο Χριστού στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδιόμεθα υπέρ ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας και συγχαίρησης συγχωρής και ευέλικτων αμαρτιών, των δούλων του Θεού, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών, διατηρητών του Αγίου Ιερού Ναού τούτου, εξελούντουν στην Αγία Γιορτή και πανηγυρήν ταύτη, και των δούλων του Θεού, των προτέρων μας, Καλλιρόης Αντωνίου, Μιχαήλ και Αθανασίας, Γερασίμου, Θωμάς, Καλλιρόης, Αντωνίου, Μιχαήλ Αθανασίας, Μαρίας, Καραμάπρος, Εκειδιώνεται υπέρ του διατηρασίνε την Αγία Μυστησία της Ρόμης και Μαριάς ταύτη, και πάσαν πόλης και χώρων αμόρφης, γημού, καταγωγισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής, αδοφύλων, του Αγίου Πολέμου και Ευσυνείου θανάτου, υπέρ το ήλαιον ευμενή και ουδιάματον, ευδιάλακτον, γενέστε και των αγαθών και φιλάθλων και όνειρων, που αποστρέφει και σκεφτεδάστε των ανθρώπων και πρόσφων, που καθένας του κοινοπαίοι, και είσαστε ημάς, των δημόνιες της πάντων των περάτων της γης, και το ενθαλάσσι μας κάντε ήλαιος και νοημείς δέσκονται εξ αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς, ελεήμων χάριος Άγιος υπάρχει, και δόξα να βλέπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύμα της γης και αείς, και αιώνας των αιώνων. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντως όντως των αιώνων. Αμήν. Όλοι μαζί με τον κεφαλαίο. Παντός αγαθού Σ' αυτή τη γειτονιά, σ' αυτή τη γειτονιά, σ' αυτή τη γειτονιά και βράδυ και πρωί περάσαμε και ζήσαμε ολόκληρη ζωή.
περάσαμε και ζήσαμε ολόκληρη ζωή. Σ' αυτή τη γειτονιά, σ' αυτή τη γειτονιά, σ' αυτή τη γειτονιά, μες στο μικρό στενό χαθήκαμε και ζήσαμε μακριά κι απ' το Θεό. Χαθήκαμε και ζήσαμε μακριά κι απ' το Θεό.